κάνετε. Καλά κάνουμε. Ευχαριστώ φίλε μου. Εσύ δεν το δείξω καρτήρι. Όχι, επιτυχία. Και εσύ γιατί έχεις επιτυχία. Βεβαίως. Δημήτρη, ράτε μέσα, κάει κρύο. Δεν κρυώνομαι μέσα. Όχι, θα πάμε κάπου να κουβεντιάσουμε. Ο πιο δυνατός. Φεύγα γιατί θα Ο Μανώλης ο πιο δυνατός. Με δύναμη. Παλιέ μου φίλε, καλό. Σπουδαίος. Αυτός με έβγαλε πρόεδρο. Πάμε μέσα λίγο. Εδώ που θέλετε πάμε. Μέσα γιατί θα βρέξει κιόλας. Τι κάνετε, παιδιά. Τι να κάνουμε. Καλά είστε. Καλά. Τα σηματάρχηνα τι κάνει εδώ. Φεύγω γιατί έχω δουλειά. Δεν το θέλετε καφέ άμα φεύγει. Όχι, εδώ είμαι, εδώ. Θα καθίσω και το καφέ. Κάναμε το μεγάλο αγώνα για το Μαλιακό και εκεί ήταν πολύ μεγάλη η συμβουλή του το να αποδειχθεί ότι πράγματι ο Μαλιακός είναι καθαρός. Τις μετρήσεις εδώ στο δικό μας το λιμάνι. Είναι τυχαίο? Όχι, όπως το λέει και η τηλεόραση. Και το λόγο... Λοιπόν, εγώ δεν πέρασα να σας πω τι έχω κάνει για εδώ. Ήμουνα υποχρεωμένος, διότι κάνατε το λάθος και με την πιστεύω ότι όλα αυτά τα 8 χρόνια κυρίως που ήμουνα νομάρχης και είχα κάποια εξουσία, ότι έκανα το καλύτερο για όλη την περιοχή. Για όλο τον νομό, αλλά και για την περιοχή σας. Αρκεί να στα έργα τα μεγάλα, ήταν τελευταίο στην Ελλάδα. Και μέσα σε 3-4 χρόνια ήρθε πρώτος στην Ελλάδα. Και δεν εννοώ το πέταλο, που και εμείς, που και αυτό έγινε εξαιτίας μας. Εγώ είχα πει... Άπασες καλά. Καλά. Δεν χρειάζεται να πέσει μόνο. Καλησπέρα και εγώ. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε. Τι ομάδα είσαι πέτει. Καλό τους. Καλά. Καλημέρα. Καλημέρα παιδιά. Είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για την επιτυχία μας. Τι θες μωρέ. Άντε σε θέλω. Να χαιρετάω. Πάλι. Να είστε. Καλά. Καλώς σας δείχνω. Πού είσαι. Σε κορόιδεψαν. Καλά λόγια για μένα δεν ψέματα. Πολιτικό κάτω, στο δημοκομενό.
Να ξεκινήσουμε τραυματία και μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ. Γεια σας. Είστε καλά. Εσείς και λέει Τζίση. Πάμε. Πάμε μέσα. Πάμε μέσα. Εσύ Κατσαρομάλο, πού είσαι εδώ πέρα κρυμμένα? Όλα καλά. Τα πάντα. Κάτσε να κάνεις, θα βάζουμε δύο κοινές. Κάτσε δίπλα, μία δίπλα.